πριν ακόμα κλείσουν οι πληγές της καρδίτσας από τις πλημμύρες, βιώνουμε τώρα τις συνέπειες της πανδημίας και στον χώρο της εκπαίδευσης. Είναι πλέον καθημερινό φαινόμενο το κλείσιμο τμήματων που δυστυχώς μέρα με τη μέρα παρουσιάζει αυξητικές τάσεις. Έγκαιρα και πριν φτάσουν στα σημερινά ανησυχητικά επίπεδα εξάπλωσης, η Τομεακή Επιτροπή Καρδίτσας του ΚΚΕ με περιοδίες τελεχόντης σε χώρους εκπαίδευσης και συναντήσεις με στελέχη της εκπαίδευσης διαπίστωσε πως η κατάσταση σε σχολικές μονάδες της πόλης και της ευρύτερης περιοχής εγκυμονούν σοβαρούς κινδύνους για την υγεία των μαθητών, των εκπαιδευτικών και των γονιών τους. Φτάσαμε έτσι στο καταιγιστικό κλείσιμο τμήματων, τάξεων και σχολικών μονάδων, τάξης και τμήματα του ΕΠΑΛ Καρδίτσας, Παλαμά, Γυμνασίων και Λυκείων Καρδίτσας Μουζακίου, Νηπιαγωγείου Καρδιτσομάγουλας, τάξεων και τμήματων Δημοτικών Σχολείων Καρδίτσας, Μουζακίου κλπ. Φτάσαμε σε προβλήματα για την ασφαλή λειτουργία πανεπιστημιακών τμήματων, κτηνιατρική, σε νόσηση και καραντίνα μεγάλου αριθμού εκπαιδευτικών, μαθητών και βοηθητικού προσωπικού, με ό,τι αυτό σημαίνει για τη λειτουργία των σχολείων και την εξάπλωση της νόσου στην περιοχή μας. Σαν Τομεακή Επιτροπή Καρδίτσας πρωτοστατούμε για να γίνουν άμεσα δωρεάν μαζικά τεστ σε όλους τους μαθητές και για όλους τους εκπαιδευτικούς και τους γονείς του νομού Καρδίτσας. Να τηρηθούν όλες οι απαραίτητες διαδικασίες σε συνθήκες κλειστών σχολείων με την εξαποστάσεως διδασκαλία, με την προμήθεια του αναγκαίου εξοπλισμού των μαθητών που το χρειάζονται. Προφανώς αυτό αποτελεί προσωρινή λύση, γιατί είναι βέβαιο πως δεν είναι το πρόβλημα της ολόκληρης μόρφωσης των παιδιών. Η πολιτική της εμπραγματοποίησης αλλά και η άρνηση της κυβέρνησης να στηρίξει τη δημόσια εκπαίδευση εν μέσω πανδημίας είναι αυτή που πρέπει να καταδικαστεί και να απαντηθεί συντονισμένα από το εργατικό λαϊκό κίνημα. Σαν Τομεακή Επιτροπή Καρδίτσας του ΚΚΕ, θέλουμε να δηλώσουμε πως δεν πρόκειται να μείνουμε σιωπηλοί μπροστά στη λέλαπα των νέων αντιλαϊκών μέτρων που ετοιμάζουν. Παίρνοντας όλα τα αναγκαία μέτρα προστασίας, θα προβάλλουμε τις διεκδικήσεις μας, θα οργανώσουμε τον αγώνα μας για την ικανοποίηση των σύγχρονων λαϊκών αναγκών.